ξεκινάω αυτό. Ναι, και ξεκινάς αυτό και μετά συνεχίζεις πώς? Όχι, πες μου, μίλησέ μου. Όχι, δεν μπορώ να σου το πω τώρα. Γιατί? Επειδή έχουμε βγει. Εδώ είμαστε. Επιστρέψαμε. Γιατί επιστρέψαμε, κυρίες και κύριοι. Εμείς εδώ πληρώνουμε. Και πληρωνόμαστε. Επιστρέψαμε στο Κόκκινο και στη Νέα Τηλεόραση. Πολύ μεγάλη παράληψη. Συγγνώμη, κάτι με έχει ενοχλήσει. Μεγάλη παράληψη που ξέχασα να ευχαριστήσω. Δηλαδή, πραγματικά είναι τόσο εξαιρετικό αυτό το υπέροχο μπλουζάκι. Hell is so hot. Right now, και βλέπεις το hot, έτσι. Ναι, λοιπόν. Για εξορκισμό θα μας στείλουν μετά από την εκπομπή τους και θα τα πάρουν κυνήγι όλοι τις λιβάνια και σκόρδα. Ευχαριστώ πάρα πολύ το κατάστημα BSB που σήμερα μου έκανε την τιμή να με ντύσει. Πολλά φιλιά στα κορίτσια. Ευχαριστώ. Πάρα πολύ. Πόσο πολύ το έχω πει. Συγγνώμη, παραμάνες είναι αυτά, δεν καταπληκτικά και προχωράτε μεταξύ και κουδουνίζουν κιόλας. Τι λες, είναι και πρακτικό τώρα αυτό, έτσι. Δείξτε καλέ τις παραμάνες. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Παιδιά, όλα αυτά που κρέμονται, βλέπετε, είναι παραμάνες. Δεν είναι τέλειο? Κυκλοφορείς και σαν επάγγελμα μοδίστρα. Σαν μοδίστρα. Καταπληκτικό. Καταπληκτικό. Τι κάνεις, Νίκη Ανδρουλάκη? Καλά είμαι. Διαιτολόγος, διατροφολόγος, Ανδρέα Παπανδρέου 36 και στον πρώτο όροφο, στο τηλέφωνο 28 210 45 303. Και στο mail androulaki.yahoo.gr. Αλίμονο και αν μετά από τόσα χρόνια συνεργασίας δεν τα έλεγα σωστά. Έτσι, μπράβο. Όχι, εντάξει, εγώ δεν έχω παράπονο φέτος. Φέτος μόνο. Τα λες όλα τέλεια. Φαρσί. Πρέπει να περάσει μια πενταετία για να τα μάθω. Εντάξει, και δρεωθήκαμε. Είναι που αποστηθίζω εύκολα. Ακριβώς. Τι κάνεις? Καλά είμαι, μια χαρά. Είμαι υγιέστατη. Αυτό πάνω απ' όλα ξαναπέστο. Ναι, αυτό έχει να κάνει με τη διατροφή μας άμεσα και απόλυτα. Απόλυτα όχι. Αλλά σχετίζεται, αν όχι άμεσα, αλλά ναι, έμεσα μπορούμε να πούμε ότι σχετίζεται και με το θέμα της διατροφής μας. Ένας οργανισμός που δεν τρέφεται σωστά, δεν έχει μια καλή δηλαδή καύσιμη ύλη, μια ποιοτική καύσιμη ύλη που είναι οι θερμίδες και η ενέργειά του, ναι, μπορεί να νοσήσει πιο εύκολα και να είναι γενικά πιο επιρρεπής σε ιώσεις, σε λοιμώξεις, γενικά. Λειτουργεί προληπτικά, λειτουργεί και θεραπευτικά. Να το τονίσω αυτό, οποιαδήποτε διατροφή ακολουθούμε για να ενισχύσουμε το νοσοποιητικό μας σύστημα, γιατί ακούμε χίλια δυο. Καλές όλες αυτές τις τροφές, αλλά θα έλεγα ότι δεν έχουν αποτέλεσμα ουσιαστικό σαν θεραπεία, αλλά σαν πρόληψη. Ναι, γιατί ξέρεις, έχουμε ακούσει και τις θεωρίες διαφόρων που κυκλοφορούν και διάφορες δίαιτες επίσης. Ναι. Ότι δεν είναι ανάγκη να πάτε στο γιατρό, δεν είναι ανάγκη να πάρετε φάρμακα, θα ξεκινάτε να πίνετε χυμούς και να τρώτε υγιεινά κτλ. Και θα σας περάσουν όλα. Αυτό είναι ένα πολύ καλό θέμα που μου θίγεις αυτή τη στιγμή. Το έχεις ακούσει και εσύ, δεν είμαι η μόνη που το έχω ακούσει. Το έχουμε ακούσει και δυστυχώς δεν το έχουμε ακούσει μόνο για το θέμα των ιών, για το θέμα των κρυολογημάτων, αλλά και για πάρα πολύ σοβαρά θέματα ασθενειών, ανία των ασθενειών, όπου σου λένε ότι αυτή η έρευνα υποτίθεται ότι βρήκε το φάρμακο. Δηλαδή, συγγνώμη, εγώ για να το πω και λίγο πιο ομά, πραγματικά, γιατί με έχουν οξοργήσει όλες αυτές οι φήμες. Αν το καροτόζουμο κάθε πρωί θεράπευε τον καρκίνο, τότε όλοι θα ήμασταν μια χαρά. Καλά, κοίταξε, το θέμα του καρκίνου θεραπεύεται κάθε μέρα και με άλλο τρόφιμο. Ναι. Έτσι. Μην τρελαθούμε. Και βέβαια πατάνε στον πόνο του καθενός που πιάνουν, ξέρεις, κρέμονται και ψάχνουν την ελπίδα απεγνωσμένα και παίρνουν και πάρα πολλά χρήματα σε αυτούς τους ανθρώπους. Έτσι. Εκεί θα πρέπει λίγο να βάλουμε την κριτική μας ικανότητα και σκέψη και αντίληψη, να απευθυνθούμε φυσικά στο γιατρό μας, σε καμία των περιπτώσεων. Παρά τον πόνο μας και το σοκ ίσως που έχουμε υποστεί. Δεν θεραπευόμαστε μόνοι μας, δεν γνωρίζουμε ακριβώς την κατάσταση του οργανισμού μας, δεν μπορούμε να είμαστε γνώστες του συγκεκριμένου αντικειμένου της υγείας του ανθρώπου. Γι' αυτό υπάρχουν οι αξιότιμοι γιατροί. Από εκεί και πέρα να μην εμπιστευόμαστε το κάθε blog, το κάθε site ή το κάθε περιοδικό ή το φίλο, τη φίλη που θα μας πει ότι πάρε αυτό και θεραπεύτηκα, οπότε πάρ' το κι εσύ και θα γίνεις καλά, ή έχω ακούσει ή διάβασα στο ίντερνετ ότι ο τάδε, ξέρω εγώ, στο εξωτερικό έκανε αυτό και θεραπεύτηκε από μία ανίατη ασθένεια. Είναι τραγικές αυτές οι δηλώσεις. Σωστά. Θα πρέπει να το ψάχνουμε πάρα πολύ, θα πρέπει να αναπτύξουμε μια τέτοια αντίληψη και να μην λαμβάνουμε υπόψη μας όλα αυτά τα δημοσιεύματα, όλες αυτές τις ανακοινώσεις τέλος πάντων. Πολλά μπορούν να κρύβονται πίσω από όλα αυτά. Πολλά δεν ισχύουν.
Και εν μέρει, αν κάποια ισχύουν, δεν είναι επιβεβαιωμένα όμως. Αν υπήρχαν πολυετής επιβεβαιωμένες μελέτες και έρευνες, να είσαι σίγουρη ότι αυτή τη στιγμή θα είχαμε κάποια λύση. Επίσης, είμαι σίγουρη ότι το καροτός μου θα έβγαινε σε φαρμακευτικό σκεύασμα και θα πουλιόταν και πάρα πολύ ακριβά. Ακριβώς. Ναι. Λοιπόν, όπως υπάρχουν βέβαια κάποια σκευάσματα, πρέπει να σου πω, τα οποία υπάρχουν σε φαρμακεία, κυκλοφορούν νόμιμα. Εγκεκριμένα κτλ. Εγκεκριμένα βεβαίως, αλλά σε καμία των περιπτώσεων οι ισχυρισμοί που γράφουν η συσκευασία δεν αναφέρουν ότι δρούν θεραπευτικά. Σωστά. Και πάρε αυτό και θα γίνεις, ας πούμε, καλά. Έτσι. Ίσως μάλλον ανακουφιστικά. Σίγουρα, το να ανακουφίσω, το να μετριάσω λίγο την κατάσταση, ναι. Όπως και η διατροφή μας. Σίγουρα μπορούμε να προλάβουμε πολλές καταστάσεις. Άμα είπαμε ο οργανισμός μας είναι ένας θωρακισμένος οργανισμός που τρέφεται σωστά, παίρνει τις βιταμίνες που χρειάζεται, τα ίχνηστοιχεία που χρειάζεται, τα μέταλλα που χρειάζεται, τα οποία δρούν προστατευτικά και ενισχύοντας την άμυνα του οργανισμού μας, όλο αυτό δρά ως πρόληψη. Από εκεί και πέρα, ως θεραπεία που λέμε τώρα, μπορούμε να πούμε ότι θα μας μετριάσουν λίγο τα συμπτώματα. Κάποια τρόφιμα, μια ισορροπημένη διατροφή. Εκεί δηλαδή που θα έκανε να μας περάσει μία ίωση σε 5 μέρες, θα μας περάσει ενδεχομένως σε 3. Ή μπορεί πάλι σε 5, αλλά με πιο ήπια συμπτώματα. Σωστά. Ωραία. Όπου το συγκεκριμένο πρόγραμμα διατροφής που θα μας πεις και οι συμβουλές που θα μας δώσει σήμερα. Γενικά δεν αναφέρεται μόνο σε ενήλικες. Ναι, όχι βέβαια. Έτσι, απευθύνονται και σε παιδιά. Σαφέστατα. Ωραία. Σε όλους. Για πάμε να ξετυλίξουμε το μαγικό βιβλίο. Να δούμε λοιπόν, βεβαίως, το μαγικό βιβλίο. Το Harry Potter. Το Harry Potter, ξέρεις, βγάλει το ραβδάκι σου. Ναι, άλλοι λένε για μαστίγια, τέλος πάντων. Με μαστίγιο τους πας στους πελάτες, και μετά έρχονται εδώ οι πελάτες της Νίκης και μας λένε όχι, είναι πάρα πολύ καλή, πάρα πολύ γλυκά. Πείτε την αλήθεια, δεν πειράζει που είστε στην τηλεόραση. Πότε θα μας φέρεις αλήθεια κόσμο? Πότε θα σας φέρω κόσμο? Και φέτος, γιατί ξέρεις αυτές οι εκπομπές που λένε πάρα πολύ. Όχι, είναι τρανή απόδειξη της δουλειάς σου. Εγώ, πίστεψε. Αν θες μάλλον πίστεψε με. Επειδή έχω κάνει 2-3 αναφορές σε κάποιους πελάτες. Δεν θέλουνε. Δεν θέλει κανένας να έρθει να τα πει δημόσια. Δεν ξέρω γιατί. Δεν πειράζει. Θα μου δώσει απλά τις διευθύνσεις και τα τηλέφωνά τους. Εντάξει, λοιπόν. Και θα σκάσω εγώ με την κάμερα καθιανά. Αλλά μην ανησυχεί, όχι. Θα έχουμε σε λίγο καιρό, πιστεύω, δηλαδή θα έχουν πιστεί. Θα δελεάσω κάποιον. Τέλεια. Έτσι, γιατί σίγουρα το να μιλάς για την εμπειρία σου από προσωπικά στοιχεία, από προσωπική μάλλον εμπειρία, είναι διαφορετικά και το περνάνε και διαφορετικά από το να στο πήγαμε στη θεωρία ο επιστήμονας εκάστοτε διαιτολόγος, έτσι. Λοιπόν, να δούμε τι θα κάνουμε με την ενίσχυση του νοσοποιητικού συστήματος μέσω της σωστής διατροφής. Να μιλήσουμε καταρχήν για τις βιταμίνες, οι οποίες συμβάλλουν καθοριστικά στην ενίσχυση του νοσοποιητικού μας, και μία από αυτήν είναι η βιταμίνη Α. Η βιταμίνη και Α. όχι σε τόσο πρώτη και καλύτερη. Έχουμε και τη ΣΕ. Θα πας αλφαβητικά ή με βάση τη σπουδαιότητα της κάθε βιταμίνης? Είναι η βιταμίνη Α. Είναι μια λιποδιαλυτή βιταμίνη, συμβάλλει στην ανάπτυξη και τη σωστή λειτουργία ορισμένων κυτάρων του ανοσοποιητικού μας. Και πηγές πολύ καλές βιταμίνης Α είναι τα αυγά, τα γαλακτοκομικά, η γλυκοπατάτα, τα πράσινα φυλλώδη λαχανικά όπως είναι το μαρούλι, το σπανάκι κτλ. Και τα βερίκοκα. Και να ρωτήσω τώρα εγώ κάτι. Ναι, και τα καρότα βεβαίως είναι εδώ. Αν κάποιος ακολουθεί ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα διατροφής για αδυνάτισμα, ναι, το οποίο ίσως επειδή είναι σε αρχικό στάδιο είναι και λίγο πιο αυστηρό, έχει πάρα πολλά κιλά να χάσει κτλ. Μπορεί να συμβαδίσει με αυτές τις συμβουλές? Βεβαίως. Θα ενσωματώσουμε, και αυτό συμβαίνει και πάρα πολύ συχνά τώρα αυτή την περίοδο, το τελευταίο δίμηνο, που έχω αρκετό κόσμο που όντως μπορεί να κόλλησε, ξέρω, το παιδιά του από το σχολείο. Ναι, και αυτά. κυκλοφορούν κάτι περίεργες νοσήσεις με 15ήμερους πυρετούς και τέτοια, έτσι. Ακριβώς. Εκεί πέρα εννοείται ότι αλλάζουμε τη δομή της διατροφής, ενισχύουμε με κάποια πρόσθετα τρόφιμα, όπως είναι, ας πούμε, η γλυκοπατάτα, που υπό άλλες συνθήκες ενδέχεται να μην την βάλω αρκετά συχνά. Το συγκεκριμένο άτομο όμως που έχει μπει στο πρόγραμμα απώλειας βάρους, επιβαρύνεται, δηλαδή μπορεί να πάρει κάποια από τα κιλά που έχει χάσει με αυτό? Όχι, είναι άσχετο αυτό. Έτσι, δεν θα πάρει κιλά. Ωραία. Απλά θα ρυθμίσουμε την ενέργεια που θα παίρνει αυτό το άτομο, τα τρόφιμα μάλλον που θα αποτελέσουν τη συνολική ενέργεια του, τις συνολικές θερμίδες στο διαιτολόγιο του, να είναι τροφές οι οποίες όντως
όντως θα συμβάλλουν στην ενίσχυση του νοσοποιητικού του. Έτσι. Ή υπάρχουν περιπτώσεις, όπως θα το πούμε και στο τέλος, όπου παίρνουμε αναγκαστικά, γιατί ο γιατρός έχει κρίνει ότι είναι το σωστό, να πάρουμε αντιβίωση. Σε πολλές περιπτώσεις και ειδικά η γυναίκα αντιμετωπίζει πρόβλημα σε ό,τι αφορά την μικροβιακή χλωρίδα, γιατί υπάρχουν κάποια θέματα εκεί με την αντιβίωση και αυτό. Εκεί βεβαίως πάλι θα τροποποιήσουμε το διαιτολόγιο, θα βάλουμε πιο πολλά γαλακτοκομικά, θα βάλουμε γιαούρτι με προβιωτικά, το οποίο προστατεύει την μικροβιακή μας χλωρίδα, ή αν έχουν εντοπιστεί θέματα με ουρολιμώξεις, τα οποία πάλι μπορεί να προκληθούν από την χορήγηση αντιβίωσης, εκεί θα καταφύγουμε και είναι πολύ πρακτική αυτή η συμβουλή, στο να πίνουμε τουλάχιστον ένα ποτήρι χυμό από μούρα την ημέρα. Αλήθεια. Ναι. Πρώτη φορά το ακούω αυτό. Μπορεί να προστατεύσει και ακόμα και να θεραπεύσει από την ουρολίμωξη. Τι λες τώρα? Ο χυμός από μούρα. Δηλαδή για οποιοδήποτε λόγο, αν νοσήσουμε από ουρολίμωξη, μπορούμε να δοκιμάσουμε. Εντάξει, να μην είναι προχωρημένη, έτσι. Πρωτού πάρουμε χάπια κτλ. Ας δοκιμάσουμε 1-2 μέρες χυμό από μούρα και αν δούμε ότι συνεχίζει, τότε να αποφύγουμε για να πάρουμε αντιβίωση οτιδήποτε. Λοιπόν, να συνεχίσουμε με τη βιταμίνη C. Αγαπημένη και γνωστή όλων. Ακριβώς. Αυτή είναι και πιο γνωστή άλλωστε βιταμίνη. Γι' αυτό το είπα. Σε ό,τι αφορά την ενίσχυση του νοσοποιητικού. Εδώ πέρα λένε και οι παππούδες, γιαγιάδες από τότε που ήμασταν παιδιά. Πιες παιδί μια πορτοκαλάδα. Πιες μια πορτοκαλάδα, ακριβώς, να έρθει τα ίσια σου, να σηκωθείς. Λοιπόν, η βιταμίνη C θεωρείται φυσικά από τα βασικότερα στοιχεία της καλής λειτουργίας του ανασωπητικού μας. Αντιοξειδωτική η συγκεκριμένη βιταμίνη, ενισχύει λοιπόν την άμυνα του οργανισμού μας και βρίσκεται σε ασπεριδοειδή, όπως είναι το πορτοκάλι, το λεμόνι, το grapefruit, βρίσκεται στις φράουλες, στο καρπούζι. Και το καρπούζι, να τονίσουμε για τις περιόδους του καλοκαιριού, υπάρχουν πολλές λοιμώξεις που μπορεί να συμβούν και το καλοκαίρι και ειδικά το καρπούζι είναι ένα πάρα πολύ καλό και σπουδαίο φρούτο για τους άντρες. Μιας και μιλήσαμε για τις γυναίκες, για τους άντρες? Τώρα να πούμε για τους άντρες. Βοηθάει πάρα πολύ στην ενίσχυση και στην προστασία, στη θωράκιση της περιοχής του προστάτη. Πλάκα κάνεις. Το καρπούζι. Το καρπούζι. Αυτό το νερομπουρμπουλέ κόκκινο πράγμα με τα μαύρα σπόρια. Το νερομπουρμπουλέ. Μ' αρέσει η επιστημονική περιγραφή. Συγγνώμη δηλαδή κιόλας, αλλά εγώ δεν το είχα του καρπουζιού. Κι όμως. Το έχεις εσύ πριν το μάθεις, πριν το σπουδάσεις? Πριν το μάθω, όχι. Δεν είχα πολλά. Καταπληκτικό. Ναι. Οπότε να πούμε για τις γυναίκες είναι τα μούρα, για τους άντρες το καρπουζάκι. Ό,τι πρέπει. Έτσι. Αυτό με τα μούρα, βέβαια, ξέρεις τώρα. Βέβαια, παιδιά, μην πέσουμε, για να μην παρερμηνευθώ πάλι, έτσι. Γιατί καμιά φορά ακούμε χιλιαδιό και πάμε και πέφτουμε με τα μούτρα. Έτσι. Όπως με τα λεμόνια που έχω ακούσει, πιες 1 κιλό λεμόνια να στύψεις, ας πούμε, που είναι αντικαρκινικά και το ένα και το άλλο. Μην μας πιάσει ιστερία. Δηλαδή να ακούσει κάποια ότι έχει ουρολίμωξη να πιει 2 λίτρα χυμό από μούρα. Εντάξει, 1 ποτήρι πάνω την ημέρα, άντε το πολύ 2. Μέχρι εκεί. Ναι, μην επίσης μην φάτε και όλο το καρπούζι το καλοκαίρι, δεν είναι ανάγκη. Μια φετούλα καρπούζι φαντάζομαι αρκεί. Ακριβώς, δηλαδή εντάξει, δεν χρειάζεται τώρα να τώρα ότι τη δίαιτα με το... Τη δίαιτα των φρούτων, το ξέρεις αυτό, έτσι? Ότι σήμερα, λέει, το διαιτολόγιο μου έλεγε να φάω 1 φρούτο και λέει τι φρούτο, ένα καρπούζι. Ναι, ας είμαστε λίγο... Ναι, έχουμε και το μέτρο στο μυαλό μας και να μην είμαστε πια κολλημένοι σε κάποια συγκεκριμένα και να μην τρώμε τίποτα άλλο παρά να τρώμε μόνο το καρπούζι το καλοκαίρι, επειδή ακούσαμε ότι κάνει καλό. Έτσι, άλλωστε, σχεδόν όλες οι τροφές κάνουν καλό. Αν εξαιρέσεις τις πολύ βαριές τροφές με τα πολλά λιπαρά κορεσμένα κτλ. Δηλαδή, ποια είναι αυτή, μια τέτοια τροφή, ποια είναι? Θα μου πεις ότι δεν κάνει καλό, για πες, γιατί υποψιάζομαι. Φάω μόνο βούτυρο, ξέρω εγώ, ή τηγανιτά πολλά, ή τα παχιά κρέατα. Έτσι. Μπορεί να προσφέρουν κάποια στοιχεία, αλλά σίγουρα επιβαρύνουν πολύ τον οργανισμό μας. Αν τα βάλω σε ένα ζύγι τα υπέρ και τα κατά, πολλές φορές θα δω ότι κάποια τρόφιμα τέτοια σίγουρα υπερισχύουν τα κατά. Οπότε καλό είναι να τα αποφεύγω από την διατροφή μου.
τουλάχιστον να μην τα καταναλώνω τακτικά. Αυτό. Έτσι, αλλά όλα τα υπόλοιπα έχουν από κάτι να μας προσφέρουν. Δεν είναι μόνο 2-3 τρόφιμα που θα ακούσουμε, αλλά θέλω να περάσει στον κόσμο ότι για να έχω ένα καλό οργανισμό, για να έχω μια καλή άμυνα του οργανισμού, το νοσοποιητικό μου, να είμαι υγιής, να έχω ένα λαμπερό δέρμα, να έχω ένα γερό γενικά οργανισμό, θα πρέπει να καταναλώνω από όλες τις ομάδες τροφίμων και σχεδόν όλα τα τρόφιμα. Μάλιστα. Και αυτό είναι, και το έχουμε ξαναπεί και σε άλλη εκπομπή, αναλύοντας πάλι κάποιες ουσίες, κάποια στοιχεία. Και στο τέλος καταλήξαμε βεβαίως ότι μιλάμε σχεδόν για όλα τα τρόφιμα πάλι. Άρα πάλι ερχόμαστε στην βάση της μεσογειακής διατροφής που μας λέει τρώγε από όλα. Υπάρχει τεράστια ποικιλία στη μεσογειακή διατροφή, αλλά βάλει ένα μέτρο στη διατροφή σου. Και δεν έχουν καθόλου να κάνουν οι θρεπτικές αξίες μιας τροφής με τις θερμιδικές, έτσι. Δηλαδή, μπορεί μια τροφή να είναι πολύ χαμηλή σε θερμίδες και να έχει τεράστια θεραπευτική αξία. Όπως τα λαχανικά που είπαμε την προηγούμενη εβδομάδα. Μπράβο, μπορεί και το αντίθετο. Ακριβώς. Το αντίθετο συνήθως είναι αυτό που λέμε. Γιατί ακούμε και το μύθο, συγγνώμη που σε διακόπτω, όπως ανέφερες, οι παππούδες μας, πιες παιδί μου μια πορτοκαλάδα κτλ. Ναι. Αλλά όταν είμαστε άρρωστοι και λέμε θα φάμε μια σαλάτα με λαχανικά και με διάφορα μέσα και ξερούς καρπούς, θα γυρίσει ο παππούς ή η γιαγιά και θα πει παιδί μου, αυτό θα φας που είσαι άρρωστο, θα σε πιάσει. Ναι, ακριβώς. Έτσι δεν είναι? Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Βεβαίως το να με πιάσει, γιατί εντάξει, τότε εννοούσαν βέβαια και τα κρέατα. Πάει παιδί μου κρέας, γιατί δεν θα σε πιάσει. Μα και τώρα το ίδιο εννοούν, μην νομίζεις. Ναι. Βεβαίως, εμείς θέλουμε να μας πιάσει ό,τι αφορά την ποιότητα της τροφής και όχι την ποσότητα της τροφής. Και να πούμε ότι αυτό που είπες για τις πολλές θερμίδες με μηδαμινό όμως θρεπτικό ενδιαφέρον και διατροφικό ενδιαφέρον είναι αυτό τα τρόφιμα που έχουν κενές θερμίδες. Όπως είναι τα πατατάκια, τα γαριδάκια, όπως είναι κάποια junk food που μας δίνουν πάρα πολλές θερμίδες. Πολλές φορές ούτε καν μπορούμε να φανταστούμε. Ας πούμε, μια μικρή σακούλα πατατάκια, δεν πάμε για τις μεγάλες, πάμε για τη μικρή σακουλίτσα, θα μας δώσει περίπου 500 με 550 θερμίδες. Που είναι 2 γεύματα ισορροπημένα. Ένα υπερκανονικό γεύμα, έτσι, σε ενός μέσο. Είναι το 1/4 περίπου των θερμίδων των ημερήσιων αναγκών. Αν σκεφτώ τι πατατάκια εξοδεύω για να αντέξω να δω μια ταινία. Ναι, για φαντάσου το αυτό, για κάνε το πράξη. Μόνο με πατατάκι την αντέχονται μεταξύ την ταινία. Για κάνε το πράξη, μέσα σε μία μέρα δηλαδή, να καλύπτεσαι θερμιδικά με 4 μία μέρα, μέσα σε μία μισή ώρα. Σε μία μέρα θερμιδικά πρέπει να μας καλύψουν περίπου, σας το λέω, 4 πατατάκια. Ναι. Μάλιστα. Για πάμε παρακάτω, γιατί απογοητεύτηκα. Βιταμίνη Ε. Η βιταμίνη Ε είναι και αυτή μια ισχυρή αντιοξυδοτική βιταμίνη, η οποία συμβάλλει στην εξουδετερώση των ελευθέρων ριζών, αλλά και στην καλή λειτουργία του οργανισμού μας. Η βιταμίνη φυσικά αυτή βρίσκεται στα φυτικά έλαια, με κυρίαρχο το ελαιόλαδο φυσικά, τα καρύδια, τους σπόρους, τη σόγια, γενικά τους ξηρούς καρπούς να πούμε εδώ πέρα, το μαρούλι, το σπανάκι και τα πράσινα φυλλώδη λαχανικά γενικότερα, τα αυγά, αλλά και τα γαλακτοκομικά, ειδικά εκείνα τα οποία δεν έχουν υποστεί επεξεργασία μείωσης των λιπαρών τους. Δηλαδή μιλάμε για τα πλήρη γαλακτοκομικά. Όσο προχωράμε σε επεξεργασία μείωσης των λιπαρών, 1,5% ή ακόμα και 0%, εκεί η ποσότητα της βιταμίνης Ε μειώνεται, καθώς και αυτή είναι μια από τις λιποδιαλυτές μας βιταμίνες και βρίσκεται σε αυθονία όταν η τροφή την οποία καταναλώνουμε έχει κάποια λίπη. Μάλιστα. Λιπαρά. Λοιπόν, ψευδάργυρος. Ο ψευδάργυρος γογό μου. Εδώ τώρα πάμε στα δύσκολα. Ξανάρθες. Πώς αλλάζεις με το Βαγγέλη έτσι? Τώρα πάμε στα δύσκολα, γιατί ίσως να μην είναι και πάρα πολλοί οι τροφές που αρέσουν σε σένα, να πω. Το ιχνοστοιχείο λοιπόν αυτό βοηθάει στη σωστή λειτουργία των τάφλεφοκυτάρων. Είναι κύτταρα, κυρίαρχα κύτταρα του νοσοποιητικού μας συστήματος και είναι αυτά τα οποία επιτίθεται σε ιούς και παθογόνα βακτήρια. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να τα έχουμε καλά. Έτσι, να τα πηγαίνουμε καλά με αυτά τα κύτταρα. Λοιπόν, οι πηγές ψευδαργύρου τώρα είναι το κρέας, τα αυγά, τα πουλερικά. Πάρα πολύ καλή πηγή είναι τα θαλασσινά και το ψάρι, γογό. Τι μου λες, ενθουσιάστηκα. Το ψάρι, Το ψάρι. Αλήθεια, μετά από τόσα χρόνια, γογό, έβαλες το ψάρι στη διατροφή σου?
Ούτε να το μυρίζω, δεν θέλω, ειλικρινά. Μα γιατί? Είναι το μόνο, κοίτα, έχω κάνει υπέρβαση. Έχω ξεκινήσει, τρώγω και πράσινες σαλάτες. Όχι αυτές τις ανακατεμένες με σίκα και ξερούς καρπούς και ίδιες τέτοιες που μου τρώτε όλοι. Και μου το παίζετε γκουρμέ. Άστε ημερολόγιο κριτικής διατροφής κάτω, το χαρβαδιάζετε όλοι. Έχω κάνει υπέρβαση λοιπόν, τρώγω περισσότερα λαχανικά, τρώγω φρούτα, πιο πολύ το καλοκαίρι. Αλλά όχι, αυτό το ψάρι όχι, για κανένα λόγο. Δηλαδή τα μόνα ψάρια που τρώγω και έτρωγα πάντα, δεν ξέρω, το έχω πει κιόλας, θα ενθουσιαστείς και εσύ και με αυτό μπορούμε να πάμε σε διαφημίσεις και να συνεχίσουμε μετά. Είναι ο τόνος. Ο τόνος ο φρέσκος. Κονσέρβα. Δεν με αφήνει κονσέρβα φυσικά. Αλλά όχι σε λάδι, σε νερό. Και τα φίστιξ. Και ξέχασα να σας πω για την ηλικία μου, είμαι μόλις 12. Είναι τα μόνα ψάρια. Ψαροκροκέτα δηλαδή. Παιδί μου, ναι, αυτό. Και τόνος σε κονσέρβα. Καμία επεξεργασία αυτό. Να ρωτήσω εγώ κάτι, γελάς εσύ. Ακόμα και ο τόνος λοιπόν στην κονσέρβα. Ναι. Το να μην φας καθόλου, ρε παιδί μου, ψάρι. Κάτι δεν παίρνω. Ναι, φυσικά και θα πάρεις. Τι παίρνω? Κιλά. Τι παίρνω? Όχι, έχει μια μικρή δηλαδή, τι, ένα κουτάκι αν φάω εγώ στη σαλάτα με ένα κουτάκι τόνο. Ίσως έχει, ρε παιδί μου, και καλά λιπαρά. Δεν λέω. Ψευδάργυρο έχει. Και ψευδάργυρο. Ψευδαίσθηση έχει. Έχει μια ψευδαίσθηση ψευδαργύρου, μια ψευδαίσθηση καλό λιπαρών οξέων που έχουν τα ψάρια. Άλλες ξαναλέω, προκειμένου να μην φας ποτέ στη ζωή σου ψάρι. Ναι, επειδή δεν πρόκειται ποτέ. Φάει και αυτό. Φάει ακόμα και αυτόν. Απλά να σου πω ότι καλό θα είναι να προτιμήσεις τον τόνο σε ελαιόλαδο που υπάρχει και όχι αυτόν σε νερό, γιατί το νερό δεν είναι νερό, πρέπει να σου πω, είναι άλμη. Ναι. Είναι σε άλμη διατηρημένος. Προτιμώ λοιπόν να φάω έναν τόνο ο οποίος έχει ελαιόλαδο, να μου δώσει και τη βιταμινούλα που θέλω, την ε, γιατί έχει εκείνο το λαδάκι. Ναι, αλλά δεν έχει και περισσότερες θερμίδες. Έχει μικρή διαφορά στο θέμα των θερμίδων. Γιατί αν έχεις παρατηρήσει, ο τόνος που είναι σε ελαιόλαδο, σε όλες τις μάρκες, γιατί τις έχω πάρει όλες. Α, βλέπω και εσύ κονσερβούλα. Ναι, για πες. Μια τονοσαλάτα τη φάω, εννοείται έτσι. Σωστό και αυτό. Λοιπόν, η ποσότητα του τόνου, του καθαρού τόνου, του ψαριού δηλαδή, είναι ελαφρώς μικρότερη από ό,τι είναι του νερού. Α, οπότε ισορροπείται έχει περισσότερες θερμίδες λόγω του ελαιολάδου, γιατί έχει μέσα το ελαιόλαδο και έχει θερμίδες, αλλά από εκεί πέρα ο τόνος, σαν ποσότητα τροφής μέσα στην κονσέρβα, είναι μειωμένη. Καλά, φαντάζομαι ότι μπορούμε να το πετάξουμε και το ελαιόλαδο από την κονσέρβα. Εννοείται ότι θα το πετάξουμε. Δεν θα το βάλουμε μέσα στη σαλάτα μαζί με τον τόνο, θα το στραγγίξουμε τον τόνο. Θα βάλω αγνό παρθένο ελαιόλαδο του σπιτιού μου, το δικό μου λαδάκι. Στα Χανιά είμαστε, όλοι έχουμε λάδι. Όλοι έχουμε, για πόσο δεν ξέρω. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε να ολοκληρώσουμε την κουβέντα μας. Πάμε να μιλήσουμε και λίγο για τον τόνο. Μέχρι να θυμηθείς, κύριε Ροζάκη, άφησέ μας να κάνουμε τη δουλειά μας, γιατί βγήκαμε στον αέρα. Μικρόφωνο δεν έχεις, τι κρίμα. Λοιπόν, επιστρέψαμε εδώ με την Νίκη την Ανδρουλάκη. Μιλάμε για τις τροφές που ενισχύουν το νοσοποιητικό μας, που δεν θεραπεύουν κάποια ίωση που εμείς θα περάσουμε, αλλά λειτουργούν προληπτικά, είτε για να μην την περάσουμε, είτε για να την περάσουμε λιγότερες μέρες, είτε για να την περάσουμε γενικά πιο ελαφριά. Έτσι, μπράβο. Ακριβώς. Καλά, πόσο καλή μαθήτρια. Εγώ με εκπλήσεις φέτος, πρέπει να σου πω. Δεν ξέρω τι φταίει. Είναι που δεν περνάμε βαρύ χειμώνα. Λες? Ναι, είμαι σίγουρη. Μάλιστα. Ενώ αν περνούσαμε βαρύ χειμώνα, θα είχε βαρύνει και το κεφάλι γενικώς. Και ξέρεις, βαρύνει και από άλλα κι άλλα. Μην βαρύνει και από το χειμώνα, δεν κάνει. Και να ολοκληρώσω με την. Να ολοκληρώσεις, 10 λεπτά έχουμε ακόμα. Μετά έχουμε να πούμε κι άλλα. Α, ωραία, για πες. Αυτό που είπαμε και στην αρχή για το θέμα της λήψης αντιβιωτικών. Ότι καλό θα είναι να προστατεύσουμε την μικροβιακή χλωρίδα του οργανισμού μας, η οποία ενδέχεται να επηρεαστεί από τέτοια λήψη, από αυτή την λήψη φαρμάκων, και καλό θα είναι να προσθέτουμε στη διατροφή μας, στο ημερήσιό μας διαιτολόγιο, γιαούρτι με προβιωτικά, τα οποία βοηθάνε στην αποκατάσταση της φυσιολογικής μικροβιακής χλωρίδας. Θες να μας εξηγήσεις τι είναι τα προβιωτικά? Γιατί κοίταξε, τα ακούμε, τα διαβάζουμε και δεν έχουμε καταλάβει τι είναι. Τα προβιωτικά είναι μικροοργανισμοί, θα το πω έτσι. Είναι κάποιοι οργανισμοί οι οποίοι μπαίνουν και ζουν στο γιαούρτι που θα φάμε. Το γιαούρτι, ναι, θα εισχωρήσουν στην μικροβιακή μας χλωρίδα και θα κατοικήσουν στο εντεράκι μας. Α, τι ωραία που τα λες. Καταπληκτικό να έχω τώρα κάποιους μικροοργανισμούς στο εντεράκι μου που θα κατοικούν εκεί. Αυτοί οι οργανισμοί όμως είναι υπεύθυνοι για την αποικοδόμηση
και να μεταφέρουν προς την έξοδο τα απόβλητα του οργανισμού μας. Ωραία, και αφού τα μεταφέρουν, αποβάλλονται και αυτά, ή τα έχουμε αιωνίως εκεί πέρα? Αυτά ζουνε. Μα αυτή είναι η δουλειά τους, να υπάρχουν εκεί. Αν δεν ζουνε, έχουμε πάρα πολλά προβλήματα. Ήδη αρχίζω και έχω ενοχλήσει σε αυτά τα μικρά αυτά. Με χρόνια κολίτιδα, έχουμε προβλήματα έντονης δυσκολιότητας ή έντονης διάρειας. Μάλιστα. Γιατί κάποια από αυτά μάλλον τους μικροοργανισμούς έχουν πεθάνει. Έτσι. Μέσα μας και αυτό. Και αυτό συμβαίνει. Θα σου πω, ένας από τους λόγους που η διατροφή μας θα πρέπει να είναι επαρκής και να περιλαμβάνει από όλες τις ομάδες τροφίμων είναι γιατί κάποιοι από τους μικροοργανισμούς αυτούς τρέφονται, ζουν μάλλον, με το να απεικοδομούν συγκεκριμένα στοιχεία από συγκεκριμένα τρόφιμα. Εάν εμείς δεν τα καταναλώνουμε στη διατροφή μας και δεν τα περιλαμβάνουμε αυτά, τα οποία εξαιτίας τους ζουν αυτοί οι μικροοργανισμοί στο εντεράκι μας, αυτοί θα πεθάνουν, έτσι, να το πω έτσι απλά. Από πείνα. Ναι, ακριβώς. Δεν θα έχουν το συγκεκριμένο τρόφιμα, την κατηγορία τροφίμων που θα έπρεπε να παίρνουμε. Με αποτέλεσμα να δημιουργούνται προβλήματα. Και να ρωτήσω εγώ κάτι άλλο τώρα. Επειδή είναι πολύ σοβαρό, πέρα από το ότι εγώ γελάω με αυτούς τους μικροοργανισμούς που φιλοξενούμε στο εντεράκι και ζουν και τους ταΐζουμε πολύ ωραία και αναπτύσσονται κτλ. Αν ένας άνθρωπος, ενώ λειτουργεί κανονικά το έντερό του και ενεργείται κανονικά και πάει τουαλέτα κτλ. Υπάρχουν διαστήματα όπου ο οργανισμός μπλοκάρει, αλλά δεν έχει αλλάξει τίποτα στη διατροφή του. Ναι. Άρα παίζει 100% ρόλο η διατροφή. Κοίταξε, θα εξετάσουμε τους λόγους για τους οποίους έχει συμβεί αυτό το μπλοκάρισμα, το πούμε, έτσι. Θα εξετάσουμε ένας από τους βασικότατους λόγους που πρέπει να εξετάσουμε, το στρες. Μάλιστα. Ειδικά στις μέρες μας. Όπου εκεί τι θες να μου πεις τώρα, ότι μπλοκάρονται αυτά τα μικρά... Ένας οργανισμός ο οποίος στρεσάρεται και έχει υποστεί αυξημένο άγχος σε σχέση με άλλες περιόδους, μπορεί να προκαλέσει μία ενόχληση ακόμα και σε αυτούς τους μικροοργανισμούς, ακόμα και σε ό,τι αφορά την ίδια την άμυνα του οργανισμού. Διότι το στρες αντιλαμβάνεται ως μία απειλή από το σώμα μας, με αποτέλεσμα να ενεργοποιείται το ανοσοποιητικό μας. Άρα στρες και ανοσοποιητικό πάνε μαζί. Άρα στρες, ανοσοποιητικό και κύτταρα του ανοσοποιητικού επίσης πάνε μαζί. Άρα, άμα στρεσαριστούμε πάρα πολύ, ό,τι καλή διατροφή και αν κάνουμε, δεν θα το γλιτώσουμε. Αυτό θες να μου πεις? Όχι μόνο αυτό, αλλά ενδέχεται να προκαλέσουμε και κάποια από τα αυτοάνοσα, τα οποία σχετίζονται με την όχι φυσιολογική αντιμετώπιση του οργανισμού μας απέναντι στο αίτιο, έτσι. Βέβαια. Νόσο Κρόν, ναι. Τώρα έχεις βάλει ένα μεγάλο κεφάλαιο για την νόσο Κρόν. Δεν θα μιλήσουμε όλο το τέλος εκπομπής, γιατί δεν θα έχουμε τόσο χρόνο. Συγκεκριμένα για τις παθήσεις του ευερέθιστου εντέρου και γενικά για τα σύνδρομα αυτά, αλλά και συγκεκριμένα για την νόσο Κρόν, να πούμε ότι σε μια συζήτηση που είχαμε έναν πάρα πολύ καλό φίλο και γιατρό γαστροεντερολόγο, τα κρούσματα στην Κρήτη των ασθενών οι οποίοι πάσχουν από την νόσο του Κρόν και έχουν υποστεί χειρουργείο, γιατί δεν είναι όλοι για χειρουργείο, να αντιμετωπίζονται και με φαρμακευτική αγωγή. Μου είχε πει από 200 κάτι, πήγαμε στους 700 κάτι μέσα σε ένα χρόνο. Μόνο. Ναι, μόνο για την Κρήτη. Και μιλάμε για ένα τραγικά αυξημένο ποσοστό. Αυτή η αύξηση στο στρες. Δηλαδή στην Αθήνα τι έπρεπε να κάνουν οι άνθρωποι? Εμείς εδώ αγχωνόμαστε τόσο πολύ. Πολλοί δεν υποστηρίζουν. Πολλοί γιατροί και γενικά επιστημονικός κόσμος ίσως να μην υποστηρίζει τόσο την ύπαρξη των προβλημάτων αυτών υγείας, των χρόνιων παθήσεων, των αυτοάνωσων με την ύπαρξη του στρες. Από τη στιγμή όμως που το στρες, ξαναλέω, λαμβάνεται ως μία απειλή για τον οργανισμό, άρα ο ίδιος ο οργανισμός ενεργοποιεί τα κύτταρα του ανοσοποιητικού συστήματος, θεωρώ ότι καλό θα είναι να εξεταστεί εκ νέου το ζήτημα αυτό. Και εγώ είμαι πάντα της άποψης, ανέκαθεν ήμουνα της άποψης, ότι το στρες μπορεί να δημιουργήσει πάρα πολλά προβλήματα. Ανεξάρτητα από τη διατροφή μας τελικά. Ανεξάρτητα από τη διατροφή μας. Εδώ το στρες μπορεί να σαμποτάρει το ίδιο το αδυνάτισμα. Παρότι
τρώμε φυσιολογικά να σαμποτάρει το ίδιο το δυνάτισμα. Το θυμάμαι που μας το λες κάθε χρόνο. Και βασικός παράγοντας στο να δυνατήσει κάποιος είναι το άγχος και το στρες. Κοίταξε, προκειμένου να αμυνθεί ο οργανισμός μας στη φάση αυτή του έντονου στρες, εκρεί τις ορμόνες του άγχους, του στρες. Και μία από αυτές είναι η κορτιζόλη. Η κορτιζόλη, τα συμπτώματα και τα χαρακτηριστικά ενός ανθρώπου που έχει έντονο στρες και παράγει αυτή την ορμόνη προκειμένου να εξουδετερώσει το έντονο άγχος, έρχεται η κορτιζόλη και προστατεύει, λειτουργεί σαν προστασία του οργανισμού μας απέναντι σε αυτό που λέγεται στρες. Και τι κάνει? Πριζόμαστε στην περιοχή της κοιλιάς και στο πρόσωπο, που είναι δύο πάρα πολύ σημαντικά σημεία του ανθρώπου για να ζει. Ναι, αλλά περίμενε τώρα. Μπλοκάρει και πριζόμαστε και προσθέτουμε κιλά τα οποία είναι λίπος ή είναι κατακράτηση? Όχι, δεν θα είναι. Εγώ θα σου πω ότι δεν θα είναι λίπος. Αλλά θα είναι μια κατακράτηση έντονη υγρών, γενικά μια ανισορροπία των υγρών του σώματος. Που θα δούμε αύξηση και στη ζυγαριά και μπορεί να δώσει και ακόμα περισσότερο. Μία αύξηση στη ζυγαριά και εκεί πέρα που βλέπουν που το πρόγραμμά μας το κάναμε μια χαρά και δεν είχαμε κανένα θέμα και δεν παρεκκλίναμε. Το ακούω πάρα πολύ συχνά αυτό τώρα τελευταία. Ειδικά τώρα τελευταία. Ένα-δύο χρόνια, έτσι. Όπου πραγματικά δεν βλέπουμε την απώλεια την οποία θα περιμέναμε. Και γι' αυτό φυσικά λέμε ότι δεν είναι πάντα ο μπουσουλάς μας σε μια ζυγαριά και να μην μας πιάνει ιστερία με το εβδομαδιαίο ζύγισμα ή το καθημερινό, το οποίο ακούω και το θεωρώ απαράδεκτο. Για να μας πιάσει μετά το άγχος το περισσότερο. Γιατί ξέρεις, είναι φαύλος κύκλος αυτό το πράγμα. Ναι, όντως. Έχω στρες, δεν γνωρίζω την λειτουργία του οργανισμού μου κάτω από έντονη πίεση και έντονο άγχος. Πρίζομαι, μπορεί να με δείξει 1 κιλό πάνω η ζυγαριά. Βλέπω ότι είμαι 1 κιλό πάνω. Αγχώθηκα γιατί έκανα τη διατροφή μου όπως έπρεπε να την κάνω, αλλά παρόλα αυτά πήρα. Και σε αυτή την περίπτωση άρα με πιάνει κακή διάθεση. Ή αγχώνεσαι περισσότερο και μπλοκάρεις ακόμα περισσότερο τον οργανισμό σου, ή σε πιάνει κακή διάθεση και το ρίχνεις στο φαγητό. Ακριβώς. Και λες, όχι, αφού τόσο καιρό έκανα προσπάθεια, θα φάω κι εγώ. Ακριβώς. Και γίνει ό,τι γίνει. Ξέρεις τι γίνεται εγώ? Δεν δίνουμε, όπως το έχω πει πάρα πολλές φορές στους πελάτες μου, χρόνο στον εαυτό μας. Ναι, και δεν του δίνουμε χώρο, λίγο να ανασάνει το σώμα μας. Άστο. Θα σου δείξω το αποτέλεσμά σου, αλλά μην το πιέζεις, μην τον πρεσάρεις τόσο πολύ. Μα όχι, εγώ το έκανα όπως ήταν, όπως μου το έδωσε, ξέρω εγώ, Νίκη, και δεν έχασα. Ωραία, κάνε υπομονή, χαλάρωσε, ηρέμησε. Δεν είναι μια διαδικασία, δεν είναι ένας αγώνας δρόμου. Και δεν τρέχει και τίποτα τώρα αν θα είσαι 2 κιλά πάνω ή κάτω. Ακριβώς. Και δεν έχουμε υπογράψει συμβόλαιο ότι κάθε εβδομάδα θα πρέπει να είμαστε έτσι. Σωστά. Δεν είμαστε ρομποτάκια. Ένας υπολογιστής, ακόμα και μάλλον σε έναν και οι προγραμματιστές σου πούνε, που προγραμματίζουν ηλεκτρονικούς υπολογιστές και γενικά μηχανήματα, ναι, μπορεί να πέσουν έξω στους υπολογισμούς τους κάποια φορά. Πόσο μάλλον σε ό,τι αφορά τον ανθρώπινο οργανισμό. Που οι αστάθμητοι παράγοντες, για ποιο λόγο να μην έχω την απώλεια που θέλω, την επιθυμητή την εβδομάδα, παρότι έχω κάνει τη διατροφή μου σωστά, είναι πάρα πολύ. Αλλά ας δώσουμε και λίγο χώρο, χρόνο, μια ανάσα στον οργανισμό μας και να σκεφτόμαστε ότι η διατροφή που κάνουμε καθημερινά δεν είναι μόνο για να χάσουμε κιλά. Είναι γιατί τρεφόμαστε πάνω απ' όλα σωστά. Δίνουμε καλή ενέργεια στον οργανισμό μας. Είναι πάρα πολύ βασικό αυτό. Του κάνουμε καλό με αυτό. Από εκεί και πέρα θα έρθει και το δυνάτισμα. Μάλιστα. Επίσης, μια πολύ ωραία ερώτηση που έθεσε η Ρο και φαντάζομαι ότι είναι και απορία πολύ κόσμου. Ναι. Αν κάποιος δεν πίνει γάλα πλήρες, αλλά γάλα με λιγότερα λιπάρα. Ναι. Με, δεν ξέρω, light. Ναι, αυτά που κυκλοφορούν και συγκεκριμένα επί το πράσινο. Και έτσι το ξέρει και πολύς ο κόσμος. Έχει να κάνει στις βιταμίνες που εμείς τελικά θα λάβουμε? Αυτές οι βιταμίνες που θα επηρεαστούν είναι λιποδιαλυτές βιταμίνες, γιατί μειώνοντας τα λιπαρά, είπαμε, όπως είναι η βιταμίνη Ε, μειώνοντας τα λιπαρά θα μειωθούν εν μέρη και οι βιταμίνες οι οποίες είναι οι λιποδιαλυτές, είναι η Α, η Δ, η Ε και η Κ. Οπότε ένα μικρό ποσοστό από αυτές, ναι, θα μειωθεί. Χωρίς αυτό να σημαίνει όμως ότι μιλάμε για φτωχή διατροφική αξία το light, το γάλα, το γαλακτοκομικό. Θα σου λοιπόν ένα άλλο ερώτημα πάνω σε αυτό. Είναι προτιμότερο να πίνουμε ένα ποτήρι γάλα πλήρες τη μέρα ή 2 ποτήρια light? Κοίταξε, τώρα μου το πας με το θέμα των θερμίδων, ας πούμε. Ή των βιταμινών. Ανάλογος, άμα των βιταμινών,
Αν δεν υπάρχουν, αν δεν συντρέχουν λόγοι άλλη υγείας, όπως ξέρω εγώ, αυξημένη ίσως χολυστερίνη. Ναι. Που εκεί μπορεί να υπάρχει μια οδηγία να μειώσουμε τα πλήρη γαλακτοκομικά προϊόντα και να πάρουμε το light γαλακτοκομικό προϊόν. Θα πιούμε ένα ποτήρι. Δεν σημαίνει ότι θα πρέπει να πάρουμε όλη την ποσότητα από το γαλακτοκομικό, των βιταμινών που θέλουμε. Θα πρέπει να συμπληρωθούν και από άλλες. Θα συμπληρωθούν και από άλλα, βέβαια. Αυτές οι βιταμίνες υπάρχουν, είπαμε, σε πολλά τρόφιμα. Δεν είναι μόνο εκεί. Υπάρχουν στους ξηρούς καρπούς, υπάρχει στο ελαιόλαδο που χρησιμοποιούμε καθημερινά. Οπότε δεν είναι ανάγκη να καταφύγουμε μόνο στο γαλακτοκομικό προϊόν. Μάλιστα. Κατάλαβες ότι όσο χρόνο και να έχουμε, τελικά πάλι από μέσα θα μου φωνάζουν εντάξει, τελειώσατε, ρίξτε τίτλους κτλ. Πάντως σήμερα ήταν μια πολύ απολαυστική κουβέντα. Νομίζω λύσαμε πάρα πολλές απορίες. Και να πούμε ότι για οποιαδήποτε απορία, όπως λαμβάνω και τακτικά, και να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ και τους τηλεθεατές που τόσα χρόνια μας ακολουθούν. Πιστά. Ναι. Οποιαδήποτε απορία έχουν, θέλουν να ρωτήσουν, οποιαδήποτε διευκρίνηση, όπως την προηγούμενη φορά που είχαμε μιλήσει για το φαγητό από το εστιατόριο και τη συνεργασία. Σωστά. Είχα λάβει αρκετά mail και ευχαριστώ πολύ τον κόσμο. Μπορούν να στέλνουν τα mail τους λοιπόν στο androulakidiet@yahoo.gr για οποιοδήποτε ερώτημα, διευκρίνηση, απορία. Τέλεια. Ή ακόμα και ένα ενδιαφέρον για ένα θέμα συγκεκριμένο που θέλουν να αναλύσουμε. Τέλεια. Και στο 28 210 45 303 ακόμα πιο εύκολα. Σε περίπτωση που κάποιος δεν το έχει με τη τεχνολογία, δεν θυμάται πώς ή δεν ξέρει πώς γράφει το Ανδρουλάκι, αν είναι NT ή ND. ND είναι. Θα τα πούμε ξανά την ερχόμενη Τετάρτη. Ευχαριστούμε βεβαίως τα καταστήματα Αγαία που είναι Δημητρακάκη και Αθήνας. Με τα βιολογικά και οικολογικά προϊόντα. Πολλά φιλιά στους ανθρώπους εκεί. Και εμείς θα τα πούμε ξανά αύριο Πέμπτη στις 5:30 το απόγευμα εδώ στη Νέα Τηλεόραση Κρήτης. Σημασία καμία, δεν έχει ουσία, αν οι μέρες κυλούν βαρέτα. Κουρασμένος θα κάτσεις, στα κανάλια θα ψάξεις, μια απ' τα ίδια θα πεις δυνατά. Όλα ακούς για την κρίση, έχεις πια πληθύσει, δες τα πράγματα πιο χαλαρά.